βρώσεις. Σας είπα το επίθετό. Καλά, θα σε βρω κι εγώ. Πώς λέγεστε? Ωραία, Θα τελείωσε. σας παρακαλέσω, ευγενικιά μου κύριε, πώς λέγεστε? Φτιάξω εγώ άλλη φορά. Περάσω άλλη μέρα. Περάστε. Πάρτε από εδώ να πω. Λέγομαι εκεί του, πώς λέγεστε? Καλά κάνει. Πώς Θα λέγεστε? με βρεις από Με το απειλείτε? Ταυταπαρό. Απειλήσατε Το με Ταυταπαρό. καραμπίνα. Απειλήσατε Όχι με εσένα. καραμπίνα. Όχι εσένα. Εμένα απειλήσατε. Όχι, είπα, εγώ Εμένα. θα έρθω με αυτά, Ναι, λέω, ναι. και θα τα βρεις καμιά μέρα χαλασμένα όλα εδώ Τι πέρα. εννοείτε χαλασμένα? Τι Θα τα βρεις εννοείτε? χαλασμένα, λέω. Πώς λέγεστε? Ακούς σου λέω εγώ. Πώς λέγεστε? Τα έχεις μαζέψει. Πώς λέγεστε? Ρε, ακούς σου λέω εγώ. Θα πάτε στο δήμαρχο κύριε γι' αυτό. Τώρα θα δεις τι θα κάνω εγώ Να τη κάνετε. Δευτέρα το πρωί. Πώς λέγεστε? Και εσένα κιόλας. Πώς λέγεστε? Και μου λες για το όνομά Πώς σου, λέγεστε? θα σου πω εγώ. Πώς Θα λέγεστε? με βρεις. Πώς Θα με λέγεστε? βρεις σου λέω. Όχι, το όνομά Α, σας. παράτα μέσα από εδώ. Όχι, δεν σας παρατάω, εσείς με ενοχλείτε. Γιατί σε ενοχλώ εγώ. Εσείς σταματήσατε Επιτεθήκα στο αυτοκίνητό μου. στο αυτοκίνητό Ναι, σας. περνάω 10 χρόνια από εδώ και είναι γύρω-γύρω το αυτοκίνητο κρατσουνισμένο. 10 χρόνια Ναι. στο καταφύγιο εδώ, κύριε. Ρε, φύγε από εδώ και εσύ, μωρέ. Τι να σας πω, χαράς του κουράκι σου, είστε και άντρες, θα με λέγεις. Ναι, και εσύ πως η γυναίκα τι κάνεις. Εγώ, Ναι. εγώ είμαι θελόντια και φροντίζω 190 Καλά κάνει και εμένα από περνάω κάθε φορά από εδώ και μου κάνει ζημιά το αυτοκίνητο. Facebook, Φιλοζωικός Σύλλογος Τρικάλος κύριε, να δείτε τη φάτσα σας. Αν είστε μάγκας και έχετε καραμπίνα, Σε φώναξε και σκοτώνετε να δεις, και σε φώναξε εγώ να κύριε, δεις το αυτοκίνητο. κύριε, τα σκυλιά Τι αυτά κάνεις τα αφήσω. εσύ που τα αφήνεις απ' έξω Δεν τα αφήνω σκυλιά. τίποτα, τα σκυλιά τα αφήσω να παίξουν τρικαλίνες σαν και εσάς. Ναι, αλλά περνάω και μου κάνεις ζημιά. μην με ξαναπεράσετε αν σας κάνουν ζημιά. Α, έτσι? Έτσι πάει. Αλλιώς το δήμαρχο τα παραπονά σας να βάλει πινακίδες για να μην περνάτε κύριε. Α, δηλαδή από αυτό το μέρος απαγορεύεται να περάσει. Δεν απαγορεύω κανέναν, εσείς φωνάζετε. Ναι, αλλά μου κάνεις ζημιά στην φωνα- ιδιοκτησία μου. Εσείς φωνάζετε. Κυρία μου, μου κάνεις ζημιά. Εσείς Εσένα άμα σου φωνάζετε. κάνουν ζημιά στην ιδιοκτησία, τι θα Εσείς κάνεις? φωνάζετε. Εσείς φωνάζετε. Εμένα μου το έχουν καραγοροτσουνισμένο και δεν δίνω Ναι, σε σημασία. φώναξε να Να σε μου πείτε. ρώτησα. Είσαι Όχι. υπεύθυνη και μου λες όχι. Όχι βέβαια. Για τα σκυλιά δεν είμαι εγώ υπεύθυνη, είναι ο Και τι Δήμος. κάνεις εδώ πέρα? Ο Δήμος. Τα ταΐζω. Έτσι. Τα ταΐζω κύριε. Ωραία, εντάξει. Συγγνώμη μετά. Συγγνώμη μετά. Άμα Όχι, είσαι συγγνώμη. μόνο για να τα Η ταΐζεις. λέξη καραμπίνα Ναι, κύριε θα ναι. ακουστεί στο Facebook. Εντάξει. Γεια σας.